Σπάει το καρφί. Σπάει καρφί. Έχει πολύ καλές δεξιότητες εκτός από δύναμη. Ναι, είναι αρκετά καλή. Έχει μom, γιατί Λοιπόν. είναι γκέι. Ας του γράψουμε. Έχει την επική τσαντούλα της γιαγιάκας. Ας του γράψουμε. Ότι είσαι. Λοιπόν, απάντηση. Είσαι μέσα στο βίντεο. Είσαι live. Είσαι μέσα στο βίντεο. Είσαι live. Live. Λοιπόν. I like lives. Μισό παιδιά λίγο. Μάθε να γράφεις. Με μπάτες μουδιάς. Είσαι. Ο Στέφανος γίνει σπιχτές κλείψε να γράφει το μικρολόγιο. Είσαι Λιλί. παιδιά κολλάει λίγο. Γι' αυτό έχω Και δεν βλέπουμε την τύφλα μας. Live. Ωραία. Άντε ρε φίλε, άντε ρε κουμπάρε. Λοιπόν. Αποστολή. Πάτσα την αποστολή. Το έκανα έτσι με πολύ ωραίο κλικ. Πατήθηκε ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε τον ηλίθιο. Το ηλίθιο, όχι τον ηλίθιο. Και κοιτάξτε τι μου έγραψε. Σε παρακαλώ πάρε με. Κανένας άλλος δεν με παίρνει γιατί με λένε ηλίθιο. Κάνε κάτι. Όχι ρε φίλε, δεν κάνω. Για να τον δούμε, τον ηλίθιο. Μπαστardάκι της γειτονιάς. Για να δούμε. Τώρα έχει δεξιότητες. Επαγγελματίας. Χαζούλης γειτονιάς. Τι είναι. Έχει τις πιο καλές δεξιότητες. Έχουμε όλη αγωνία, πάμε. Μη ξεσχέδεσες. Έχασα. Άνουμπα. Από τον hacker. Αφού ήταν hacker τότε. Αυτός είναι πολύ χακάρης. Δικαιολογήσε. Λοιπόν, πάμε λίγο στην ομάδα. Πάμε στην ελευθερία. Ελευθερία. Από εδώ και πέρα πάμε στα μέλη και όχι στους συμβούλους. Ναι. Είμαστε ξέχασα να σου πω. Γυμνούλα η ελευθερία. Σήμερα είναι μέρα όπου κάνουμε συμβούλους. Δηλαδή, ας πούμε, κάθε Σάββατο φτιάχνουμε συμβούλους. Λοιπόν, αυτή είναι η Ελευθερία 2003. Yeah. Υπερκοινωνική κορυφαία σπασίκλα Viewcon Deluxe Beta. Καλά κάνει. Και στην κανονική ζωή το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε στην Άννα 789 γιόλο. Λοιπόν, πρώτα θα κάνουμε όμως συμβούλους στην Τέπη, γιατί είναι αρκετά καιρό στην ομάδα που το ζητάει. Θα σας τη δείξω την Τέπη. Μισό λεπτό να το κάνω σύμβουλο. Είναι σύμβουλος, κοριτσάκι μου. Κάντε την αρχηγό ρε. Σύμβουλος. Ναι ρε. Με ρωτάει. Για να σκεφτώ. Εγώ πάτησα το κουμπί σύμβουλος. Να τι κάνω ή να μην τι κάνω. Κάτι να διωγμό. Λοιπόν. Οκ, μόνο αυτό θα γίνει. Λοιπόν, πάμε στην. Στην Τέπη πάμε. Πάμε στην Τέπη. 1, 2, 3. Τώρα γεννήθηκε, 1, 2, 3. Έμαθε τα νούμερα. Είναι Αυτή η γυμνούλα. Ναι, είναι. εκεί δείξε, εκεί δείξε. Αυτή. Δεν έχει ολοκληρώσει ακόμη τα items της. Λοιπόν, δεν θα σας δείξουμε άλλους ηρωές. Αυτά. Για το πρώτο βίντεο. Ναι, θα τα πούμε στο επόμενο. Like και subscribe γιατί μας βοηθάει. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Θα κάνουμε και άλλες σειρές. Πείτε μας στο link. Θα σας γράψουμε επίσης πώς μας βρει στο Facebook για να μπαίνετε, γιατί αργότερα θα γράφουμε διάφορα. Ναι, θα γράφουμε διάφορα πράγματα. Ευχαριστούμε, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.